θεατρικές ομάδες ενδοχώρα και παραβάτης και της σκηνής και συγκεκριμένα την κυρία Σουλτάνα Αγγελίδου και τον κύριο Γιάννη Παπαεπαμινόνδα, θα μας βοηθήσουν παρουσιάζοντας μας ένα δρόμενο στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το δρόμενο. Δεν πρέπει να συνεχίσουμε. Αρκετά όσο εδώ. Φοβάμαι μην χάσω το στόχο μου. Πάμε όλα χαράπη. Σε νύχια και διαβάσματα. Καμιά δεν θα σε αγαπήσει όπως εγώ. Καμιά δεν θα σε κάνει ευτυχισμένο. Γιατί να αφήνεις αυτή την αγάπη, Άγγελε, με τα φτερά σου. Σπόρεσα, αγάπη μου, να πω όλα αυτά τα λόγια στο πάρτι. Χωρίς εσένα τίποτε δεν έχει νόημα. Όπως τρίγονταν τα χέρια στο σώμα κι όπως έσπαζες αστέρια η καρδιά σου είχα αγγίξει δειλά την καρδιά. Σ' αγαπάω κι όπως έπεφταν τα αστέρια στο χώμα κι όπως έπεφταν στη γη τα κορμιά σου βρήκα μόνο μια λέξη να πω. Σ' αγαπάω, ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Όπως έπεφταν τα αστέρια στο χώμα κι όπως έπεφταν στη γη τα κορμιά σου βρήκα πάλι μια λέξη να πω. Σ' αγαπάω. Εσύ που έστρεφες αργά το μαχαίρι, εσύ που μου παίρνες γλυκά τη ζωή και βρήκα πάλι μια λέξη να πω. Σ' αγαπάω. Όπως παλεύαμε έτσι χέρι με χέρι κι όπως δεν είχα πια καρδιά να σταθώ βρήκα και πάλι έναν τρόπο να πω. Σ' αγαπάω, ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Αγαπημένη. Σου γράφω και η ώρα είναι 2 το βράδυ. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Πνίγομαι. Έξω ένα φεγγάρι ολόκαιο μου κρατά συντροφιά. Αγάπη καίγομαι. Σαν να σένω και σε μυρίζω μέσα μου. Αγάπη, αγάπη, αγάπη. Που όταν ανοίγω τα χέρια μου και σε αγκαλιάζω, κρατώ ουρανό και θάλασσα. Σου στέλνω τη σκέψη μου γλυκιά μου και περιμένω να έρθει το καλοκαίρι. Να σε γεμίσω αρμύρα, να μου γλιστράς μέσα στα κύματα, να σε φιλώ παντού. Χάνομαι από αγάπη και πάντα να ρωτιέμαι αν θα τα καταφέρουμε. Λίγος καιρός έμεινε. Μπροστά μας όλα τα ωραία. Εσύ, εγώ και η θάλασσα. Άγγελος. Σ' αγαπώ. Έκλαψα. Έκλαψα για την αγάπη που νιώσαμε τότε. Για την αγάπη που δεν της φερθήκαμε όπως της άξιζε. Όταν είναι κανείς νέος, νομίζει πως έτσι θα πάει και παρακάτω. Με τον ίδιο καημό, με το ίδιο καρδιοχτύπη. Αλίμονο όμως. Κανένα χέρι δεν σε κάνει να ρηγείς στο άγγιγμά του. Καμιά ματιά ξανά δεν σε λιγώνει. Και πέρασαν τόσα πολλά χρόνια για να τα καταλάβω όλα αυτά. Τώρα σκέφτομαι, μήπως είναι αργά. Είναι άραγε ποτέ αργά για την αγάπη. Με πήρε ο ύπνος, είδα τη γιαγιά. Μου είπε, το νου σου στον άγγελο. Ξύπνησα αξιμέρωτα. Άννα μου, είναι μέρες τώρα που αναπολώ τις στιγμές που ζήσαμε και λέω δεν μπορεί να έχουν τελειώσει. Έχω ακόμη την αρμύρα στο στόμα μου από τα βρεγμένα σου μαλλιά. Ελπίζω να θυμάσαι την ύδρα μας και να λαχταράσω όσο και εγώ τέτοιες στιγμές.
Έτσι σκέφτηκα να φύγουμε 3-4 μέρες. Να πάμε σε ένα νησί. Εσύ, εγώ, ο ήλιος και η θάλασσα. Γιατί τα πιο όμορφα που έχω να σου πω, δεν σου τα έχω πει ακόμη. Και αυτή θα είναι μια ευκαιρία. Σου στέλνω ένα δωράκι. Θα ήθελα να το δω να χαϊδεύει τη λεπτομέρεια του λαιμού σου. Περιμένω ανυπόμονα. Άγγελος. Ότι αγαπάμε. Δεν το ξεχνάμε. Ότι αγαπάμε. Δεν το ξεχνάμε, Άγγελέ μου. Πού να σε τώρα, ποιος ξέρει πού γυρνάς. Πού να σε τώρα, αχ πως αντέχεις, χωρίς να έχεις αυτό που αγαπάς και δίχως να αγαπάς αυτό που έχεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να πω λίγα λόγια σαν πρόλογο, προτού προχωρήσουν οι υπόλοιποι να μιλήσουν για το βιβλίο. Θα ήθελα να σας αναφέρω ότι το βιβλίο αυτό γράφηκε στην περίοδο 1997 με 2000. Είναι στην ουσία το πρώτο βιβλίο μου και όχι το δεύτερο όπως μοιάζει να είναι. Θέλησα λοιπόν τότε να το εκδώσω. Από τις εκδόσεις Νεφέλη έλαβα μια επιστολή από τον κύριο Γιάννη Δουβίτσα. Έλεγε πως το βιβλίο θα μπορούσε να εκδοθεί. Εκείνο τον καιρό δεν υπήρχε ίντερνετ ώστε να γνωρίζουμε ποιον μιλούσα. Ανταλλάξαμε με μερικά γράμματα και κάποια στιγμή σταμάτησε να μου γράφει. Σκέφτηκα πως είχε αλλάξει γνώμη για την έκδοση. Το 2008 πήρα τηλέφωνο στις εκδόσεις Νεφέλη, ζήτησα τον κύριο Δουβίτσα και πληροφορήθηκα πως είχε πεθάνει το 2003, τότε δηλαδή που αλληλογραφούσαμε. Ήταν ο πρόεδρος Ελλήνων εκδοτών την περίοδο εκείνη και ο διευθυντής των εκδόσεων Νεφέλη. Το 2013, μετά από εξετάσεις, με δέχτηκαν στο μεταπτυχιακό τμήμα δημιουργικής γραφής του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Εκεί αντιλήφθηκα κάποιες αλλαγές που έπρεπε να κάνω στο κείμενο. Η βασικότερη ήταν πως έπρεπε η τελευταία σελίδα να γίνει πρώτη. Το βιβλίο εκδόθηκε. Καλησπέρα και από μένα. Πάντοτε, όταν ολοκληρώνω την ανάγνωση ενός βιβλίου, πιάνω χαρτί και μολύβι και ακολουθώντας τη μέθοδο της αυτόματης γραφής, αποτυπώνω την πρώτη λέξη που μου έρχεται στο μυαλό. Αυτό που μου έμεινε σαν επίγευση μετά το τέλος του βιβλίου. Κλείνοντας λοιπόν το βιβλίο της Όλγας, ένιωσα να διστάζω για λίγα δευτερόλεπτα. Τελικά έγραψα για πάντα. Για να το σβήσω σχεδόν αμέσως και να γράψω στη θέση του τη λέξη ποτέ. Την έσβησα όμως κι αυτή και κάπως έτσι συνειδητοποίησα τι ήταν αυτό που αγάπησα πιο πολύ στο συγκεκριμένο βιβλίο. Είναι αυτές οι λεπτές διαχωριστικές γραμμές που με έναν μαγικό τρόπο από την πλευρά της συγγραφέως καταρρίπτονται σελίδα τη σελίδα, γραμμή τη γραμμή. Οι ίδιες λεπτές γραμμές που κινούν τα πράγματα εδώ και αιώνες. Και έπειτα από λίγο σκέφτηκα πως όπως το πάντα και το ποτέ, από το γράμμα π ξεκινά και η λέξη πρέπει. Το ίδιο δισύλλαβο και το ίδιο απόλυτο. Και έτσι σχημάτισα στο μυαλό μου φράσεις. Η Άννα και ο Άγγελος πρέπει να είναι μαζί. Η Άννα και ο Άγγελος δεν θα είναι ποτέ μαζί. Η Άννα και ο Άγγελος θα είναι για πάντα μαζί. Δεν επέλεξα κανένα από τα παραπάνω. Έμοιαζαν το ίδιο λογικά και ταυτόχρονα το ίδιο παράλογα. Και τι σημασία έχει άλλωστε, και οι τρεις φράσεις έχουν ένα κοινό σημείο. Ενέχουν συναίσθημα. Και αυτό ακριβώς είναι που καταφέρνει η Όλγα να διεγείρει δηλαδή από την αρχή ως το τέλος του βιβλίου το συναίσθημα. Αν σε κοιτάζουν τα ίδια αστέρια, είσαι κοντά, λέει η κυρία Διονυσία στην Άννα, για να καταρριφθούν με τη σειρά τους οι έννοιες του χρόνου και της απόστασης. Ο Άγγελος και η Άννα χάνονταν, βρίσκονταν για να χαθούν και πάλι, όπως ακριβώς και τα αστέρια που κοιτούσαν κάθε βράδυ. Αυτή είναι λοιπόν η ιστορία της Όλγας. Δύο καθημερινοί άνθρωποι που μπερδεύτηκαν κάπου ανάμεσα στο συναίσθημα και τη λογική. Δυστυχώς για εκείνους, μέση λύση δεν υπάρχει. Ευτυχώς όμως υπάρχουν οι αναμνήσεις. Κανένας δεν μπορούσε να μου κλέψει τη γεύση και τη μυρωδιά των όσων είχα νιώσει, λέει ο Άγγελος. Και αν το καλοσκεφτεί κανείς, πράγματι οι αναμνήσεις είναι από τα ελάχιστα πράγματα που μας ανήκουν πια αληθινά.
Μέσα σε αυτές λοιπόν τις αναμνήσεις φαίνεται να έπλασαν την ενήλικη ζωή τους οι δύο ήρωες. Σε ανοιξιάτικους περιπάτους, ζεστά καλοκαίρια και εφηβικά πάρτι, σε γράμματα που μοσχοβολούσαν αθωότητα και σε τρυφερά αγγίγματα. Και έτσι μπέρδεψαν τα όρια του χρόνου, όπως το ίδιο αριστοτεχνικά αυτός μπερδεύεται και μέσα στην αφήγηση. Δεν θα ήθελα όμως να σταθώ παραπάνω σε αφηγηματικές τεχνικές και γενικότερα τεχνάσματα που ακολουθεί κάποιος συγγραφέας, αν και η Όλγα τις έχει χειριστεί αριστοτεχνικά, καταφέροντας να ισορροπήσει ιδανικά ανάμεσα στην τεχνική αρτιότητα και τη συναισθηματική φόρτιση. Και άλλωστε, πάντα τα συναισθήματα μιλούν πολύ πιο δυνατά. Από σελίδα σε σελίδα διακτηνιζόμαστε από το παρελθόν στο παρόν και τούμπαλιν. Και το μέλλον, το δρόμο δεν τον βρήκε. Σήμερα, αύριο θα τον βρει, λέει και πάλι η κυρία Διονυσία. Αύριο λες και μέσα σε αυτή τη μικρή αναβολή παραμονεύει ολόκληρο το πελώριο ποτέ, είχε γράψει ο Τάσος Λιβαδίτης. Το αύριο φαίνεται να παράπεσε ανάμεσα σε αναβολές και δισταγμούς. Ήρωες που κουβαλούν μέσα τους την πανανθρώπινη αξία του έρωτα και κρύβουν σε κάθε παράληψή τους τις δικές μας παραλήψεις. Μέσα από τις συνεχείς εναλλαγές οπτικής γωνίας ξεδιπλώνονται οι αλήθειες τους, τα λάθη και οι βαθιές επιθυμίες τους. Ήρωες ρεαλιστικοί που κυνηγούν τον ίδιο τους τον εαυτό. Τελικά η Άννα και ο Άγγελος πίστεψαν στο για πάντα, σε αυτό που θα μπορούσαν να γίνουν. Και πάλι θα μπορούσε κανείς να αναρωτηθεί, αφού λοιπόν αγαπιόντουσαν τόσο βαθιά, τι τους εμπόδιζε. Αυτή την απάντηση η Όλγα την αφήνει στα δικά μας χέρια, δίνοντάς μας παράλληλα την ευκαιρία να αναρωτηθούμε με τη σειρά μας για όλα εκείνα που εμείς χάσαμε ή καλύτερα επιτρέψαμε στον εαυτό μας να χάσει. Κάποιοι θα κατηγορήσουν τη μοίρα, άλλοι πάλι τις επιλογές τους. Το βέβαιο είναι πως όταν θα έχετε κλείσει αυτό το βιβλίο, θα έχει ανοίξει μέσα σας κάτι πολύ πιο βαθύ. Μία πόρτα στις δικές σας αναμνήσεις, στον δικό σας πρωτοέρωτα και τα δικά σας ερωτηματικά. Το να μπορείς να μιλήσεις για την αληθινή αγάπη σημαίνει ότι μπορείς να μιλήσεις για την ανθρώπινη ουσία. Και η Όλγα φαίνεται να μαντεύει τις μύχιες σκέψεις, τους φόβους και την νοσταλγία μας για όλα εκείνα που κάποτε αγαπήσαμε βαθιά. Ό,τι αγαπάμε δεν το ξεχνάμε ποτέ, είναι η τελευταία φράση. Βγαίνοντας από εδώ λοιπόν, κοιτάξτε ψηλά και φέρτε κάποιον κοντά σας. Απόψε κάνει ξαστεριά. Χειμώνας. Το φθινόπωρο κυλούσε υγρό και λασπωμένο στα στενά σοκάκια του νησιού. Η ρουτίνα του σχολείου έσωζε την κατάσταση. Αυτό που μου συνέβαινε ήταν μπερδεμένο. Είχα μια κανονική ζωή και μια ευχάριστη δουλειά. Η θέση μου στην κοινωνία ήταν ενδιαφέρουσα και είχα αρκετούς φίλους. Και αν πάθαινα αμνησία, θα μπορούσα να λέω πως ζούσα τη ζωή που ονειρεύτηκα. Η μνήμη όμως δεν με άφηνε να το χαρώ. Όταν ξάπλωνα στο κρεβάτι μου, εκείνες τις στιγμές που αναλογιζόμουν τα στραβά και τα σωστά της ζωής μου, ο Άγγελος ήταν εκεί. Σαν ένα φάντασμα που ζητούσε πίσω τη ζωή του. Καθόταν, με κοιτούσε και περίμενε. Τότε όλα έμοιαζαν με λάθος και η ζωή μου φάνταζε σαν μπάλωμα στη ζωή που δεν έζησα. Δάκρυα στέγνωναν στο μαξιλάρι μου και όνειρα που ταξίδευα για να τον βρω τάραζαν τον ύπνο μου. Μετά ερχόταν πάλι το πρωί και όλα ήταν ωραία. Μέχρι να μείνω μόνη τη νύχτα και να λογοδοτώ για λάθη που δεν έκανα μόνη μου. Τα Χριστούγεννα ταξίδεψα στην πόλη μου. Την βρήκα στολισμένη, γιορτινή. Περπάτησα στα σοκάκια της, κάθισα στα παγκάκια, αισθάνθηκα παιδί. Όσα χρόνια και να είχαν περάσει, σαν ξυπνούσα στο πατρικό μου, νόμιζα πως θα έβαζα την ποδιά και θα έφευγα για το σχολείο. Πίστευα πως εκείνη ήταν η ομορφότερη εποχή της ζωής μου και δυστυχώς τότε δεν το ήξερα. Την πρωτοχρονιά είχε οργανωθεί πάρτι στο σπίτι της Δήμητρας. Η Δήμητρα ήταν αδελφική μου φίλη, αχώριστη συντροφιά των μαθητικών μου χρόνων. Με εκείνη μιλούσα, της έλεγα ό,τι ένιωθα. Ήξερε για μένα πιο πολλά και από αυτά που καταλάβαινα η ίδια για τον εαυτό μου. Και όταν όλα ανάμεσα σε μένα και τον Άγγελο τελείωσαν, σώπασα. Δεν τόλμησα να μιλήσω σε κανέναν, ούτε και σε εκείνη. Δεν ήταν απλώς που δεν παραδεχόμουν αυτό που μου συνέβαινε. Προσπαθούσα να δείχνω το αντίθετο.
Απορούσα. Πώς μπόρεσα να τους ξεγελάσω όλους. Αυτό ήταν ένα λάθος που μου κόστησε όσους αγάπησα τότε. Περίμενα στο πάρτι της Δήμητρας να ήταν και ο Άγγελος εκεί. Ήπια και γέλασα, χόρεψα και γιόρτασα. Έψαξα με τα μάτια, μα δεν τον είδα. Βγήκα στο μπαλκόνι, έκανα παρέα με ένα φεγγάρι χαμογελαστό που ασήμιζε στον δρόμο και το ήξερα πως με τον Άγγελο κάτω από τον ίδιο ουρανό γελούσαμε. 2 κουκίδες στη γη. Μετά συνέφιασε και άρχισε να ψιλοβρέχει. Λάσπωσαν οι δρόμοι και όταν γύριζα στο σπίτι βρεχόμουν. Έτρεχε η βροχή στα μάτια, μα ήμουν ευτυχισμένη. Είχα τις αναμνήσεις. Στο νησί γύρισα την ημέρα των φώτων. Η κυρία Διονυσία είχε ετοιμάσει γλυκό και με περίμενε. Ας είναι αυτός ο χρόνος, παιδί μου, που θα σου φέρει την ευτυχία. Πες μου όμως, τον είδες? Με ρώτησε. Δεν ήρθε, της είπα. Μα πέρασα όμορφα. Ήμουν στο σπίτι μου, με τους γονείς μου, τους φίλους μου, στην πόλη μου. Ήρθε, Άννα μου. Εσύ δεν τον είδες, είπε η κυρία Διονυσία. Εκεί ήταν καλή μου, στα σοκάκια της παιδικής του αγάπης. Τα ξέρω εγώ αυτά. Άμα σε κοιτάζουν τα ίδια αστέρια, είσαι κοντά. Τον δρόμο δεν βρήκε. Σήμερα, αύριο θα τον βρει. Και παρότι δεν ήταν προγραμματισμένο να μιλήσω, η Όλγα μου είχε πει μόνο να διαβάσω κάτι, τώρα που βρήκα σκηνή και μικρόφωνο δεν χάνω την ευκαιρία να πω και 2 λόγια για το βιβλίο. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να διευκρινίσω πως εγώ είμαι πεζός και πρακτικός άνθρωπος. Και καθόλου δεν πιστεύω στις αγάπες που ξεκινάνε 17 χρονών, δεν καταφέρουν να ευωδώσουν και εξακολουθούν να μην μπορούν να ξεπεραστούν στα 30 χρόνια. Όπως είχα πει και στην Όλγα, άλλωστε αυτή την Άννα, ένα χέρι ξύλο θέλω να της το δώσω. Βέβαια, δεν πιστεύω εξίσου και στο ότι ένα αυτοκίνητο μπορεί να θυμώσει και να αναπτύξει πρωτοβουλίες σκοτώνοντας ανθρώπους. Αλλά βρήκα το βιβλίο του Στίβεν Κίνγκ, Κριστίν, απολαυστικότατο. Αλλά αυτό μην το πείτε στον κύριο Κοτόπουλο. Αν έρθει ποτέ η κουβέντα, πείστε του ότι μιλούσα μόνο για τον Χάιντεγκερ. Στο Τσακίρ και έφυγε τον Ντοστογεύσκι. Έτσι λοιπόν, το θέμα δεν είναι αν πιστεύει σε κάτι, αλλά αν ο συγγραφέας παρουσιάζει το θέμα του πιστικά. Και αν δεχτούμε ως ακριβή την αρχική συνθήκη, ότι δηλαδή ένας εφηβικός έρωτας εξακολουθεί μια δεκαετία μετά να βασανίζει τους εμπλεκόμενους, αν τα πράγματα θα μπορούσαν να είχαν εξελιχθεί έτσι, έτσι τα παρουσιάζει η Όλγα. Η Όλγα ξέρει να γράφει καλά και διηγείται την ιστορία της χωρίς μεγαλοστομίες, χωρίς υπερβολές, υποβάλλοντας την ατμόσφαιρα, σκιαγραφώντας ειλικρινά και διακριτικά τους χαρακτήρες της και σε πείθει για την ιστορία της. Και μόνο το γεγονός πως εγώ θα ήθελα να ταρακουνήσω την Άννα για τη στάση της, σημαίνει πως για μένα είναι αρκετά ζωντανή και άρα πιστική. Λυπάμαι μόνο που δεν μπορώ να το κάνω. Και για τους θειασότες του είδους σας έχω μία άσκηση δημιουργικής γραφής. Αν υποθέσουμε ότι ο Άγγελος και η Άννα ξαναβρίσκονται μαζί μετά από χρόνια, τι θα γινόταν ο ερωτάς τους? Θα ξαναζωντάνευε και θα ζούσαν happily ever after? Ή θα αντιλαμβάνονταν πως τόσο καιρό συντηρούσαν μια ψευδαίσθηση? Όλγα, σου το δίνω σαν ιδέα για το επόμενο έργο σου. Όποιο και αν είναι, ανυπομονώ να το διαβάσω. Το πάρτι. Ήταν Σάββατο βράδυ, φθινόπωρο. Το διάβασμα για τη σχολή ζώρικο δεν του άφηνε πολλά περιθώρια για εξόδους. Η πανεπιστημιακή χρονιά είχε ξεκινήσει δύσκολα και δεν είχε προλάβει να βάλει σε τάξη την προσωπική του ζωή. Τι έγινε και όλα είχαν ανατραπεί. Με την Άννα θεωρητικά είχαν χωρίσει. Όμως το καλοκαίρι, όταν τη σκέφτηκε, την νοστάλγησε. Πήρε τηλέφωνο στο σπίτι της και η μαμά της του είπε πως η Άννα ήταν διακοπές στο σπίτι της θάλασσας. Ρίσκαρε μια απόρριψη, μα εκείνη δεν δίστασε καθόλου, λες και τον περίμενε, σαν να μην είχε περάσει τόσος καιρός. Η Άννα δεν έψαξε ποιος είχε δίκιο και ποιος άδικο. Άνοιξε μια αγκαλιά και τον ζέστανε. Του δόθηκε απλόχερα. Μετά έφυγαν για σπουδές, χωρίς να πούνε τίποτα. Ίσως να ήθελε να το επεξεργαστεί στο μυαλό της, προτού του εκφράσει τι ένιωθε. Ο Άγγελος πίστευε πως μπορεί να την περίμενε κάποιος στην Πάτρα.
Νόμιζε πως η σιωπή της ήταν έτοιμα χρόνου. Αποφάσισε να μην βιαστεί. Όμως, καθώς περνούσαν τα βράδια, αναρωτιόταν τι έπρεπε να γίνει. Θα το τηλεφωνούσε ή θα το έκανε αυτός. Αποφάσισε να αφήσει στην Άννα την πρωτοβουλία. Το τηλέφωνο χτύπησε και ήταν οι συμφοιτητές του. Θα πήγαιναν σε πάρτι και τον καλούσαν. Κράτησε τη διεύθυνση, ίσως να περνούσε αργότερα. Παλιά στα πάρτι πήγαιναν με την Άννα. Χορεύανε και φλερτάρανε όλο το βράδυ. Παλιά ήταν παιδιά, αθώοι και ερωτευμένοι. Γρήγορα κατάλαβε ότι δεν θα διάβαζε. Άννα, εναντίον διαβάσματος, σημειώσατε 1. Ντύθηκε για το πάρτι. Ο Νοέμβρης σκόρπιζε τα τελευταία φύλλα στον δρόμο. Τα ζευγάρια αγκαλιασμένα περπατούσαν. Δεν βιαζόταν να χτυπήσει το κουδούνι. Στον ουρανό ένα φεγγάρι ασημένιο του έκλεινε το μάτι, και όπως πατούσε το χαλί από φύλλα, θυμήθηκε πως η Άννα τα μάζευε και τα έκανε σελιδοδείκτες. Της άρεσαν εκείνα που είχαν κόκκινα χρώματα. Η διασκέδαση είχε αρχίσει, το ποτό άφθονο. Πολλοί μελλοντικοί μηχανικοί συζητούσαν. Όμορφα κορίτσια φλέρταραν. Σιγά σιγά μαζεύτηκε σχεδόν όλη η εφηβική παρέα, μια και σπουδάζαν οι περισσότεροι στην Αθήνα. Εκτός από την Άννα. Όταν δηλώνανε τις σχολές, δεν είχαν συζητήσει με τον Άγγελο καθόλου ποιες πόλεις θα δηλώσουν. Εκείνη προσπάθησε να αποφύγει τη συζήτηση. Δεν ήθελε να πιστέψει ο Άγγελος πως θα του γινόταν εμπόδιο στα σχέδιά του. Εκείνος ήταν σίγουρος όμως πως η Άννα θα έβαζε πρώτη επιλογή την Αθήνα. Και λυπήθηκε όταν βγήκε τα αποτελέσματα και εκείνη είχε περάσει στην Πάτρα. Τελικά τον βόλεψε αυτό γιατί έκανε ενόχλητο στις τρέλες που ονειρευόταν. Ήταν λίγο απρόσιτη η Άννα. Μπήκε και η απόσταση στη μέση, χαθήκανε. Μια συμφοιτήτριά του τον πλησίασε. «Γεια σου, Άγγελε», είπε. «Καιρό έχω να σε δω. Μάλλον δεν παρακολουθούμε τα ίδια μαθήματα. Ούτε έξω σε βλέπω συχνά. Τι έγινε, ερωτεύτηκες?» «Θα αστείευεσαι βέβαια με τόσες εργασίες. Ούτε γυμναστήριο δεν προλαβαίνω να πάω», της είπε. «Την Άννα δεν την είδα καθόλου φέτος στην Αθήνα», του είπε. «Πού χάθηκε? Παλιότερα ερχόταν στα πάρτι μαζί σας». «Η αλήθεια είναι πως έχουμε χαθεί», της είπε. «Πάντως αν τη δω, θα της πω πως με ρώτησες για αυτή». Κάθισε σε μια καρέκλα και απολάμβανε το ποτό του. Ωραία μουσική, όμορφα κορίτσια, χαρούμενη παρέα. Αφόρητη μοναξιά. Γιατί ένιωθε έτσι? Μια ξανθιά απέναντι έμοιαζε πρόθυμη, μα αυτός δεν ήθελε. Το μυαλό του είχε κολλήσει στο καλοκαίρι. Όπως καθόταν ξαπλωμένη στον ήλιο, το πρόσωπό της είχε μια ηρεμία και μια γλύκα που δεν μπορούσε να ξεκολλήσει τα μάτια του από πάνω της. Κάθε φορά τα ίδια. Βρισκόταν και ήταν λες και δεν είχε περάσει μία μέρα. Αγαπιόταν ξανά και πάλι. Και μετά πάλι η απόσταση. Μήπως έφταιγε αυτός? Μήπως έπρεπε να πάρει πρωτοβουλία? Να της έδινε μια σιγουριά ότι ήταν ζευγάρι, ώστε εκείνη να μην ανησυχούσε? Αν εκείνη νόμιζε πως ο Άγγελος είχε δεσμό, μήπως έπρεπε να της δείξει πως υπήρχαν ακόμα αισθήματα για εκείνη μέσα του? Ή μήπως έτσι θα το έκανε πολύ μελό? Βαρέθηκε. Η μουσική τον πήγαινε κοντά της. Ένιωθε πιο μόνος από ποτέ. Έφυγε. Μπήκε στο αυτοκίνητο και ακολούθησε το φεγγάρι, μήπως και ξεχνιόταν. Το κρύο αεράκι του χάιδευε το πρόσωπο, εδώ στα χιλιόμετρα έτρεχαν, κάνοντας την καρδιά του να χτυπάει δυνατά. Η νύχτα είχε ανοίξει μπαούλα και ξεσκόνιζε αναμνήσεις. «Καρδιά μου, πού να είσαι, τι να κάνεις, άραγε κοιμάσαι», σκεφτόταν. Με το φεγγάρι οδηγό άφησε την ώρα να τον τραβήξει κοντά της. Την ένιωθε να κάθεται δίπλα του. Άκουγε τη φωνή της, τη μύριζε. Δεν ήθελε να κοιμηθεί, ήθελε να άνοιγε μια αγκαλιά και να την έκλεινε για πάντα εκεί. Ήθελε να της πει πως την αγαπούσε και πως ονειρευόταν να γεράσει μαζί της. Τον είχε παρασύρει η νύχτα. Ήταν πια αργά για να ξεχάσει. Πιο κοντά της από ποτέ, αποφάσισε πως έπρεπε να της τα πει όλα. Το ήξερε πως αυτό έφταιγε. Δεν μιλούσανε πολύ και αυτό πληρώνανε. Έπρεπε να τον ακούσει η Άννα, όχι με βλέμματα, αγκαλιές και φιλιά. Με λέξεις αυτή τη φορά. Άφησε το αυτοκίνητο και προχώρησε για το σπίτι. Η ώρα ήταν 5 το πρωί. Τόσες ώρες συντροφιά με το φεγγάρι τα είχε βάλει όλα σε μια σειρά. Ήταν έτοιμος. Ήταν η ώρα. Χτύπησε το κουδούνι και περίμενε. Η Άννα του άνοιξε νησταγμένη. Ήταν όμορφη και εκείνος έτοιμος να της τα πει όλα. «Ξέρεις, δεν είμαι μόνη», του είπε. Το φεγγάρι εκείνη τη νύχτα ήταν η παρέα του. Τα χιλιόμετρα τον τράβηξαν στην πόλη του. Δεν μπορούσε να σκεφτεί. Ήθελε μόνο να κοιμηθεί στο παιδικό του κρεβάτι. Να ξεχάσει, να μην θυμάται. Πονούσε.